Τι ωραία μέρα σήμερα. Εδώ το chest γεμάτο με πράγματα. Χθες πήγαμε για mine. Εδώ η αγορά άμεθης δεν πάει καθόλου καλά. Κανένας δεν έρχεται να αγοράσει τίποτα. Α, ναι, χρωστάω σήμερα κάτι λεφτά. Τι ημέρα κι αυτή που σήμερα αυτός ο Γεράσιμος, αυτός που μου χρωστάει τόσα πολλά λεφτά, 2.000 εκατομμύρια διαμάντια. Δεν είναι και... Δεν... Πού να είναι αυτός ο μικρός. Πρέπει να πάρω τα διαμάντια γρήγορα. Να τα, εδώ είναι. Κάτσε να πάω τώρα. Πού να είναι αυτός. Πού να είναι. Πάχα! Ο Τσούκης θα πάνω. Γεράσιμος. Ρε, πρόσεχε λίγο ρε χαζέ. Άντε λοιπόν. Νάτος εκεί είναι. Έλα εδώ. Γεια σου. Κάποιος Σας σκελετή. πολλά και το ξέρεις αυτό. Ναι. Έλα εδώ, γύρνα πίσω. Ναι, έλα εδώ. Ναι, μπορώ να σου... Πού είναι η τσέπ. Έχω 4 μπλοκ σίγουρα. Αφού τα είχα Δώστα πάρει. μου τώρα, μου χρωστάς 100 κάτι διαμάντια. Μα τα είχα πάρει, τα είχα πάρει. Πώς γίνεται αυτό. Δώστα μου. Τώρα. Μάλλον όταν τσούκρισα. Κάτσε στον τοίχο, σαν πυλώμα έδερες δηλαδή. Θα μου τα δώσεις. Ναι, θα στο δώσω. Μάλιστα. Δώστα. Δεν τα έχω, κοίτα, Δεν τα έχεις σίγουρα. μπορεί να έπεσα πάνω σε μια γριά, σε έναν γέρο εκεί. Sorry. Θα τα βρω αμέσως. Μπορεί να μου τα έκλειψε κάποιος. Έχω δημιουργήσει. Μου τα χρωστάς 6 χρόνια. Τι 6 χρόνια, εγώ δεν τα βρίσκω. Ωραία, θα κάνω ό,τι θες. Θα κάνω ό,τι θέλεις. Σου είπα, το μόνο που θέλεις για να μην σου καρφώσω αυτό στη μύτη Όχι, στη μύτη, αυτό πονάει περισσότερο. και να σου βγάλω αυτό το στέμμα που σε καλύπτει κιόλας, κύριος. Καλά, μην με χτυπάς. Η μόνη σου ευκαιρία είναι να πας σε ένα παιχνίδι. Να πάω σε ένα παιχνίδι. Ευχαρίστως παιχνίδι, μου άρεσουν τα παιχνίδια εμένα. Ναι, απλό παιχνίδι θα είναι, σίγουρος. Θα παίζεις και θα είναι σαν να μου έχεις ξεπληρώσει. Θα πάρεις και κάποια λεφτά επειδή θα παίζεις και θα μου τα δώσεις, έτσι. Εντάξει, ναι, θα στα δώσω. Ναι, εντάξει, θα στα δώσω. Πότε γίνεται αυτό το πράγμα? Μυστικό είναι. Δεν θα σου πω είναι. τώρα. Δεν θα μου Ναι, πεις τώρα. είναι μυστικό. Καλά, εγώ την κάνω. Καλά. Και ελπίζω να μου τα δώσεις. Ωραία βράδια σε ας κοιμηθούμε. Σου. Έλα εδώ. Τι ωραία μέρα που βρίσκομαι. Στο παιχνίδι μάλλον που είπε αυτός. Κάτσε ένα λεπτάκι. Έχει πολύ κόσμο, έχει και ένα Iron Golem για κάποιο λόγο. Έχει πολλούς villagers, πάρα πολύ κόσμο. Ποιος είσαι εσύ, γιατί είσαι ένα nether σπαθί. Εγώ είμαι. Καταρχάς μακριά μου. Είπες έκολας. Εγώ. Καλώς ήρθατε παίχτες. Καλά, δεν μου μίλησε αυτός. Εγώ είμαι. Κάποιος. Ναι. Καλώς ήρθατε. Μη πάτε πάνω εσείς. Αυτό σκοτώνει. Ας κοιτάξω. Δεν έκανα τίποτα. Βοήθεια! Φύγετε από πάνω. Όποιος έρχεται από πάνω θα τις τρώει. Θα τις τρώει. Τι παιχνίδι είναι αυτό? Γιατί έχει iron πεταμένα. Λοιπόν,
Ήρθατε στα Squid Game. Στο ποιο? Στα Squid Game. Και θα μας Άμα ρίξεις δεν μία. άκουσες, θα σου ρίξω μία. Με αυτή εδώ πέρα. Αλαλαλου. Ωραία. Μην ανεβαίνετε πάνω. Εντάξει. Ωραία. Το Squid Game είναι ένα παιχνίδι που έχει πολλά παιχνίδια. Εσύ τι κοιτάς? Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Δεν ανέβηκα ποτέ. Σε είδες ενεχή. Συγγνώμη. Ωραία. Το πρώτο σας παιχνίδι θα είναι το παιχνίδι του πράσινο φως, κόκκινο φως. Εισάγετε όλοι στην πόρτα. Πήγαινε πρώτος, να σπάγω από τους βιλάτσες. Πήγαινε. Εσύ. Έχει κι άλλοι villagers. Ναι, αυτοί έχουν ήδη αρχίσει. Πήγαινε. Δεν θέλεις να μπλέξεις. Πηγαίνετε όλοι εσείς. Πηγαίνετε villagers. Έχει κι άλλα Καλή. παιχνίδια. Μπράβο. Μπράβο. Τι γίνεται εδώ πέρα? Λοιπόν, Πότε έφτασε κι αυτός? οι κανόνες του παιχνιδιού είναι Μια κούρη. είναι το πράσινο αίματα, φως εννοεί. να προχωράτε. Στο κόκκινο φως να σταματάτε. Ακούτε όλοι? Ναι, σίγουρα. Ακούμε, ναι. Έναρξη παιχνιδιού. Green light. Κακομάκο τσίπια φοβάμαι. σε μηντα. Red light. Πας εσύ. Πεθαίνουν. Όχι εμένα. Πήγε μπροστά. Green light. Φύγε από εδώ. Σίγουρα. Red light. Είναι δύσκολο. Εμένα χτύπησες. Χτύπησε με. Green light. Εμένα χάτσος. Με το 1, με το 2, με το 3. Red light. Αυτός πέρασε. Ευχαριστώ. Πες ότι μπορούμε να προχωρήσουμε τελείως ο χρόνος. Αυτός τι έκανε? Πέρασε. Πέρασε. Πες ότι έχει χρόνο. Έχει χρόνο αυτό, τι δείχνει εκεί? Κάπου δείχνει χρόνο. Δεν ξέρω πού. 5, 4, Ω. green light, 3, 2, 1, τέλος παιχνιδιού. Εγώ λέω να την κάνω. Τι έχει εδώ, σάπια πράγματα. Δεν μπορώ να βρω σκοτωμίου. Κεβάλια. Γεια σου μεγάλε. Σίγουρα δεν μπορώ να φύγω έτσι. Δεν μπορείτε να φύγετε. Με άκουσε. Ο Μπρο με άκουσε. Πώς γίνεται αυτό? Έχει την καλύτερη ακοή. Εγώ πάω πάνω. Παρακαλείτε οι παίχτες να εισέλθουν στα σκαλιά. Τι, βλέπω εκεί την κούκλα. Αυτό με τα μπισκότα. Ωραία. Το έχω κάνει εγώ. Τι μέρος είναι αυτό? Τι να γίνει? Το επόμενο παιχνίδι. Και Δεύτερο και παιχνίδι. η δύση του ήλιου. Παρακαλώ Ωραία, τι γίνεται εδώ? σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να βρείτε το σωστό γυαλί. Γυαλί, αυτό δεν είναι κι αν γυαλί. Το σωστό πάτωμα. Με άκουσα. Αλλιώς θα γίνει κάτι άλλο. Πολύ καλό για σας. Πάρα πολύ καλό. Ωραία, ξεκινάω εγώ πρώτος. Όχι, είναι άλλος villager. Το νούμερο 1 παρακαλώ να είσαι.
Ήρθε. Πάτησε! Αλλά έπεσε. Νομίζω αυτό ήταν το σωστό. Γιατί πέφτουν οι χαζοί. Νομίζω αυτό είναι το σωστό. Τέλεια. Τώρα να προχωρήσω ευθεία. Πέθανε. Πού πήγε αυτός τώρα? Ο παίκτης Τζεριάρης 2 πέθανε. Όχι. Κάποιον το λέγανε ίδιο όνομα με τον φίλο μου. Ωραία, λοιπόν, πρέπει να κάνω και στο άλλο γυαλί. Γεια σου, Guard. Προχώρα, φίλε. Το βλέπεις αυτό πίσω σου? Ποιο? Όχι, γιατί δεν κρατάς αυτά. Θα γίνεις το ίδιο άμα δεν προχωρήσεις, κυρίως. Έχει εκεί ένα δωμάτιο. Το αρχείο προστασία. Μην το κοιτάς αυτό! Ωραία, πάω σε αυτό. Εντάξει. Δεν ξέρω ποιο λόγο λέω συνέχεια σωστό. Τέλεια. Καλά, πολύ Άρα θα πάμε τώρα στο ίδιο. Ο Τζεριάρης 2 πέθανε. 2-2. Παρακαλείται οι άλλοι παίχτες να έρθουν. Ωραία. Ωραία. Ωραία, λοιπόν, τι έχουμε εδώ, Villager? Δεν είμαι villager. Εννοούσα... Αφού με αυτό το φτιάρι που πήρες, όπως και οι επόμενοι villagers που έχουν πάει, περιμένω να δω και τις άλλες πώς είναι. Οκ. Παιδιά, ακούστε εκεί κάτω. Περιμένω είναι απ' την άλλη, αυτήν απέναντι, στην άμμο που τη βλέπεις. Μπορεί να μην τους βλέπεις, τέλος πάντων. Παιδιά, ακούστε! Φωνάζει δυνατά αυτός. Πρέπει με το φτιάρι σας να φτιάξετε το σχήμα ομπρέλα. Θέλω να τα κομπανίσω τώρα, χαλένουμε. Τι πάτα, λοιπόν. Φίλε, Τι? θα γίνει σαν τον αποκεφαλισμένο. Ναι, εντάξει, μη μου το ξαναδείξεις, σε παρακαλώ. Ωραία, Θα σου δείξω δύο. θα κάνω τον κύκλο. Μάντεψε. Όχι, την ομπρέλα. Τι πια θα κάνω? Άγκυρο, παιδιά, εσείς στον κύκλο. Εσείς απέναντι, το τρίγωνο. Και εσείς... Ναι, έκανα τον κύκλο που μου ζητήσατε. Φέρτε να μου πίσω για να μην σε ρίξω. Δεν μπορώ να κάνω την ομπρέλα, δεν γίνεται. Γίνεται. Ωραία. Εδώ. Κάντε λίγο άκρη. Εδώ. Έτοιμο. Και εδώ αυτό. Ωραία, έτοιμο. Σου μένει και κάτι άλλο. Ωραία, ρίξε αυτό. Έτσι μπορώ να κάνω την καλύτερη ομπρέλα. Παίκτης Τζεριάρης 1, πας. Νόμιζα πάει στον παράδεισο. Ωραία, τι παίζουμε εδώ? Παίκτης Δημήτρης 21, πας. Ποιος? Παίκτης Χαζός 32, eliminated. Παίκτης Δημητράκης 32, 42, eliminated. Είχε πυροβολισμό. Κι άλλο κεφάλι για τη συλλογή μας, τέλεια. Συλλογή μου κεφάλια. Ωραία. Θα κάνω... Ωραία, πάμε. Παίκτης 6, Pro, pass. Ωραία. Αφού πέρασαν οι άλλοι, τραβάμε το σκηνή. Τέλος χρόνου, eliminated. Ωραία. Λοιπόν, κεφάλια που θα γεμίσουμε φέτος. Ωραία. Τι κάνουμε εδώ? Σε αυτό το παιχνίδι τραβάτε την αλυσίδα. Έλα εδώ εσύ. Ωραία, τραβάμε την αλυσίδα.
Σου έδεσα στα χέρια. Οκ. Τραβάτε την αλυσίδα. Ωραία. Σας δένω και εσάς εδώ. Ωραία. Και τραβάτε την αλυσίδα μέχρι να πέσει κάποιος. 3, 2, 1, πάμε! Είναι πολύ δυνατή! Παιδιά, σπρώξτε! Με το 1, με το 2, με το 3! Δεν ξεκινήσει! Ωραία, τι γίνεται, Γκάρντ, τώρα... Όσοι κατάνε στους άλλους! Ελάτε, παιδιά! Ελάτε, είστε απελευθερωμένοι! Μπορείτε να φύγετε, παιδιά! Ελεύθεροι! Πες, κοίτα που πέφτω! Κοιτάξτε, κοίτα που πέφτω! Α, καλά, πέφτω μόνος. Όχι, μην πέφτετε! Μην τους ρίχνετε, κύριε Γκάρντ! Μην τους ρίχνετε! Μιλάς! Έχουν γεμίσει αίματα! Όσοι ξεφεύγουν θα τους σκοτωθούν. Με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Όχι! Μα αυτοί πέρασαν το παιχνίδι! Είναι έτοιμο να κάνουν το άλλο! Καλά. Προχώρα. Εντάξει. Εγώ τώρα τι game θα κάνω. Έλατε, πηγαίνετε εκεί πέρα. Εντάξει, σε βοηθάω κι εγώ. Οι άλλοι χάσανε έτσι αλλιώς. Αυτοί χάσανε. Αυτοί χάσανε από το άλλο που δεν υπήρχε καν guard. Δεν ξέρω γιατί. Α, καλά, έτσι να είναι. Ωραία. Ωραία, Γκάρντ, γιατί μας έντυσαν έτσι. Λοιπόν, είναι το τελευταίο παιχνίδι. Ναι. Το... Μάντεψε την ονομασία του. Καλά άστο. Game. Game. Ναι. Το Αυτό είναι ίδιο τελευταίο. όνομα. Τι είναι αυτό? Πήγαινε, κάτσε εδώ πέρα. Κάτσε εδώ. Εδώ Τι? πέρα. Και θα πρέπει να φτάσεις εδώ πέρα. Που είναι το... που είναι η σκαρπή του σπιτιού. Άμα βλέπεις σχηματίζεται ένα σπίτι. Squid δεν είναι το καλαμάρι. Δεν θα πρέπει να παίξουμε καλαμάρι. Όχι. Και πρέπει να φτάσεις μέχρι εκεί. Εγώ θα σου κάνω άμυνα και θα προσπαθήσω να μην φτάσεις. Το παιχνίδι είναι μέχρι θανάτου. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση εσύ να πεθάνεις. Ναι. Ωραία. Γιατί όχι. 3, 2, 1. Φύγε. Όχι, όχι. Θα πας έτσι. Έτσι θα πας. Ωραία, ωραία. Κάτσε. Γιατί θα σε σκοτώσω, θα σε κινητοποιήσω. Εντάξει. 3, 2, 1, πάμε. Έβγες. Περίμενε. Ωραία, πάμε. Έλα εδώ. Πάρε. Όχι. Έλα εδώ. Όχι. Πάρε. Ναι. Το νίκησα. Τώρα νομίζω πρέπει να... Παίκτης Τζέρι Αριζένα νίκησε. Τι να τα κάνω τα redstone. Ποιος είναι αυτός εκεί? Α, καλά. Δεν με νοιάζει. Παίκτη Τζέρι Αριζένα. Α, είσαι σαν τον άλλον Γκάρντ που σκότωσα. Κατάφερες να νικήσεις. Α, είσαι άλλος. Οπότε σου χρωστάω κάτι. Τι μου χρωστάς? Σου χρωστάω, όπως σου έλεγα. Ναι. Σου χρωστάω Κάτσε να πιω και ένα αυτά. νεράκι. Πήγαινε. Είναι δικά σου. Τι είναι αυτά? Ποια? Κάτω. Αυτά είναι πάρα πολλά. Περισσεύουν. Κατάφερες να νικήσεις το Squid Game. Οπότε αυτό είναι το έπαθλο. Ναι, αυτό είναι το έπαθλό μου. Τώρα επειδή είναι βράδυ, πήγαινε κοιμήσου. Και την επόμενη μέρα θα γίνει κάτι. Τι θα γίνει, ανυπομονώ να δω τι θα γίνει. Κοιμάμαι. Αυτό δεν είναι νύχτα. Ξεκουράσου. Α, τι ωραία. Τι ωραία ξεκούραση που ήταν αυτή. Επιτέλους γύρισα στο σπίτι μου.